Πατρός και του Υιού και του Υιού Πνεύματος. Αμήν. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Υιού Πνεύματος. Αμήν. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Υιού Πνεύματος. Αμήν. Χρόνια πολλά. Καλή χρονιά. Σε όλους. Καλώς ήρθατε στο πανηγύρι μας. Ευχαριστούμε όλα τα παιδιά που έχουν κάνει αγώνα. Χρόνια πολλά σε όλους. Καλή χρονιά με υγεία και δημιουργικότητα το 16. Χρόνια πολλά, υγεία και χαρά και δημιουργικότητα για το 2016. Σας εύχομαι χρόνια πολλά, ευτυχισμένο το νέο έτος. Ό,τι επιθυμεί ο καθένας να το αποκτήσει. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τα κορίτσια πολύ που βοηθήσανε στην κουζίνα και να ευχαριστήσω για όλα αυτά που φτιάξανε. Τη σύζυγό μου, την Αντριάννα τη Στάβαρη, που παλεύανε 2-3 μέρες εδώ. Και Ράκη Γκή Στάβαρη που έκανε τις πίτες. Το Γιάννη το Μανάλι πάντα είναι δίπλα μας και φτιάχνει αρκετά πράγματα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω του εκλειπώντος την οικογένεια Γεωργίου Κιτάτα, του Ιπάτρη που λέμε. Πες μου δεν είναι κρίμα να έρχεται και έναν τον καλά του εις θάλασσας στο κύμα. Κρίμα να έρχονται της θάλασσας στα κύματα μεγάλα. Κρίμα την αγάπη φίλη, τη βέρα και έτσι να σπίνει.